και το πρόσωπό μου και την εκδήλωση και το σύλλογο και το Ιωδόν της Θεσσαλονίκης και το χωριό. Αναφέρομαι στον κύριο Γκότση, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, τον οποίο διέκρινα μαζί με τη σύζυγό του και ένα από τα παιδιά του. 2, 3 και τα 3. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο. Τον αγαπητό και ονομαστό επιστήμονα, γιατρό, τον κύριο Κολόπουλο, που έρθει την καταγωγή του από το χωριό της Κοζάνης, όχι όμως του Πρωτοβουλευτού. Τον κύριο Δόσα μίλησα, είναι ένας φίλος αγαπητός εδώ και χρόνια, και τον ευχαριστώ για την παρουσία. Επιτρέψτε μου ακόμη μια φορά να πω ακριβώς αυτά που νιώθω για ιδιαίτερη συγκίνηση. Να ευχαριστήσω θερμά τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Δυτικών Μαγειρικών Σωματείων για τη φιλοξενία. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Συλλόγου Φιδονιωτών για την άψογη συνεργασία. Να ευχαριστήσω όλους τους χωριανούς και φίλους που ήταν παρόντες σήμερα. Να μου επιτρέψετε όμως να κάνω και μια διευκρίνηση. Είναι ανάγκη να πω, και δεν χρειάζεται, βέβαια αυτό είναι αυτονόητο, αλλά να τονίσω πως δεν εξαντλείται το λεξιλόγιο, ο πλούτος, αν θέλετε, του λεξιλογίου με αυτό το εγχειρίδιο. Δεν είναι λεξικό. Θα πρέπει να είναι επίτομο για να μπορέσει να καλύψει όλο τον προσωπικό πλούτο που έχει, όχι μόνο στο χωριό μου, αναφέρω στο χωριό μου υποχρεωτικά, γιατί δεν είχα το δικαίωμα, πιστεύω, να αναφερθώ σε άλλα χωριά. Κανένα δικαίωμα. Κάνοντας μια σύγκριση, αν θέλετε, για να τονίσω ιδιαίτερα αυτή την λεπτομέρεια, με λέξεις τις οποίες χρησιμοποιεί το δικό μου χωριό, τα διπλανά χωριά έχουν διαφορετική ερμηνεία στη λέξη ή και μεταπλασμό της λέξης τέτοια που να μην έχει καμία σχέση μία με την άλλη λέξη. Άρα λοιπόν θεωρώ πως ορθά έπραξα και αναφέρθηκα μόνο στο λεξιλόγιο του χωριού μου. Δεν είχα δικαίωμα να αναφερθώ στην ευρύτερη περιφέρεια. Γιατί η διαπίστωσή μου, όπως σας είπα, ήταν ότι δεν συμπίπτουν οι λέξεις όλες τους. Και στην ερμηνεία τους και στην εκφώνησή τους. Να ευχαριστήσω επίσης τη συμβολή, τονίζω τη λέξη, τη συμβολή της νομαρχιακής αυτοδιοίκησης στο πρόσωπο του νομάρχη του κ. Κουτσίδη, το οποίο αναφέρω άλλωστε και σε ευχαριστίες μέσα στο βιβλίο, θα το διαβάσετε. Να ευχαριστήσω τον κύριο Καμαρού, που είχε την καλοσύνη να δεχτεί την πρότασή μου για να είναι ο παρουσιαστής. Να ευχαριστήσω τον αγαπητό μου φίλο πια, όπως και χαίρομαι ιδιαίτερα για την μετωρή φίλο. Συνομιλικό, και εγώ είχα δηλώσει την πρώτη συνεδρίαση που έγινε εδώ μετά την εκλογή μας στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας, και σε αυτό αναφέρθηκε ο Δ. Ανδρέας, ότι θεωρώ ότι νεότερος από όλους είμαι εγώ μέσα στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ, Ανδρέα, για την χαρά σου. Ευχαριστώ για τα κολακευτικά σας λόγια και δεν έχω παρά να αισθάνομαι κατά τη νεότερος από ότι όταν μπήκα μέσα σε αυτή την αίθουσα. Νομίζω πως θα μου το συμφωνήσετε. Τελευταία θέλω να τονίσω κάτι. Οι κριτές αυτού του βιβλίου να είναι ιδιαίτερα αυστηροί σε ό,τι αφορά τις προθέσεις μου για την συγγραφή αυτού του βιβλίου. Γνωρίζοντας ότι ένα μεαράκι και ένα χρέος στο γενέθλιο τόπο ήταν αυτά που μου οδήγησαν στο να γράψω αυτό το βιβλίο. Θα ήθελα λοιπόν να είναι ιδιαίτερα αυστηρή στην κριτική του. Θα ζητούσα όμως παράλληλα την επίοικιά τους σε ό,τι αφορά το τόλμημά μου. Γιατί περί τολμήματος επρόκειτο και δεν ήταν απλά ανάληψη μιας εργασίας. Ήταν ένα τόλμημα. Θα παρακαλούσα λοιπόν τους κριτές να συγχωρήσουν το τόλμημα. Δεν είμαι γλωσσολόγος καθηγητής.
Δεν υπήρξα κάποτε. Είχα μία δυναμία στην γλώσσα εξαιτίας ενός καθηγητή μου του αείμνηστου Βασίλη Τζίβα, γνωρίζουν οι παρόντες και αυτοί οι οποίοι έχουν αποφοιτήσει ή αποφοιτήσει στο γυμνάσιο του Στοιχείου. Είναι αρκετοί από τους συμμετέχοντες μου τώρα. Να αναφερθώ στον κύριο Βακαΐνη τον Αριστίδη, τον Βακαΐνη τον Αλέξανδρο, τη Τζέννη την Ιφαντή. Άλλοι ποιοι είχαν το πρόγραμμα του Τζίβα, δεν το έφυγαν ο πρόεδρος όσο. Τα λίγα ελληνικά λοιπόν που μάθαμε, ποιοι άλλοι ήταν που πρόλαβαν τον Τζίβα, υπάρχει κανένας άλλος? Ο Τασόπουλος. Ο Ανδρέας Παπαγεωργίου, συμμετείχε. Θα έλεγα ότι ξεκίνησε, αν θέλετε, η αδυναμία μου να ασχοληθώ λίγο με τη γλώσσα, γιατί σε κάθε διάλειμμα αναγκαστικά τον πρόλαβε Δημήτρη. Ναι. Γιατί δεν κοντάζει και δεν άλλο συμμετείχε μου. Λοιπόν, αναγκαστικά βγαίναμε με το βιβλίο του Τζαρτζάνου, αν θυμάμαι, υπομάλης, για να ετοιμαστούμε για τις παρατηρήσεις της γραμματικής, όχι του συνήθι κανόνα. Για τις παρατηρήσεις που ήταν σε μικρά γραμματάκια κάτω από το κυρίως κείμενο. Δεν είναι έτσι? Ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας. Να πω και κάποια λόγια ακόμα. Θα μου επιτρέψετε. Τι να κάνουμε? Τον Αλέξη τον Πετρόπουλο. Την Άννα. Τον Άκη τον Στάμο. Παιδιά, τον Γρηγόρη. Ποιους την αναφέρω τώρα, δεν ξέρω. Ανθρώπους που έχω καιρό να τους δω και είναι παρόντες σήμερα εδώ. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς.